Να ξεκινήσουμε. Είστε έτοιμοι? Γιάννη, ακούς? Ναι ρε, ναι, ακούω. Όταν είστε... Γιάννη, ακούς? Ακούω, σας ακούω. Γιάννη, Σε λίγο τώρα σας ακούω. βουλώσουν τα αυτιά. Σκλήσει. Ωραία, Ρωσιά, ρε. Πήγε 7 βαθμούς, ανέβηκε η θερμοκρασία. Αυτός πάλι γιατί έχει 4 τώρα έξω που πήγαινα. Πάντως, εντάξει, δεν νιώθω κρύο. Τουλάχιστον στο σώμα. Του Κώστα απ' τη μία βγάζει. Έχουν μπαταρία, εντάξει, 57%. Γιλέκ, τελούγλερ, μάλιστα. Δεν την έχει γιατί την έχει μακριά το κλέ που μπορείς να έχεις 100 χιλιόμετρα με πολύ λίγες στροφές. Αν και όμως, αν θυμάσαι αυτό το παλικάρι που είχαμε πάει μια φορά για καφέ, το μηχανάκι του δεν βγάζει μεγάλη τελική, έλεγε. Πόσο, 140, 120? Και ήταν το 400 όμως. Α, ήταν το 300, όχι, δεν θυμάμαι. Γιατί το κλέ το 500 χτυπάει 170. Ο άλλος τραβάει βίντεο με το κινητό, κοιτάξτε. Δεν μας τραβάει το περιβάλλον. Το περιβάλλον. Το σεξ έχει σκαμμένο εδώ. Λοιπόν, το θα το περάσεις, πάρει το κινητό από το δικό μου. Μας βγάζει. Α, ναι. Όχι, μπροστά νομίζω τραβάει. Πάρε μια GoPro να σώθεις. Τώρα από τη ζέστη πάντως έξω ήταν λίγο διαφορά. Το νιώθεις, Γιάννη. Εμένα με ενοχλήσε μόνο που το κράνος έπιασε υδροτμούς. Εμένα το πύλο αυτό θέλει αλλαγή. Το Pinlock δουλεύει, αλλά όσο να είναι γύρω-γύρω σκόβει την ορατότητα λίγο. Αλλά με τη μπαλακλάβα που φοράω. Είναι λίγο παραπάνω με υδρατμό, Όχι, τι κάνεις, δεν σε κόβει. Ακόμη. Χωρίς την μπαλακλάβα τώρα θα έχει γίνει γιατί Θα περνάει απάνω, ναι, σωστά. θέλει αλλαγή το πύλο. Επειδή έχω το άλλο που φοράω στη δουλειά, γιατί παίρνω τώρα όλη την εβδομάδα την έπαιρνα εκτός από χθες. Είναι καλό το πύλο και το είχα βάλει εκεί. Έχω λίγο άνοιξε το τζαμάκι, τώρα εκεί. Θα μπορείς να κάνεις αυτό, σωστά. Δεν θα πάω για χορευτό, θα πάω τσεκαράδο, τι λέτε. Στρέψει και τι θα πας κάνεις στο χορευτό. Ναι, δηλαδή δεν ξέρουμε αν θα βγαίνει κιόλας. Στην καράδα. Έχει κυματάκι, Και με κομμάτια. Κρίμα και είχα φέρει μαγείο. 9 βαθμούς εδώ. Ό,τι πρέπει. Σοκ. 9. 9. 9. Δεν είναι θερμοκρασία, αλλά άμα σε καλοκαιρινές θερμοκρασίες. 13 είπε κάτι. Κάπου εκεί.
Είναι από πιο θερμή χώρα. Είναι από πιο θερμή χώρα. Ναι, αλλά έρχεται προπονημένο. Α, τώρα έρχεται προπονημένο. Μην το λες Προσοχή εδώ. Έχουμε μία λυσίδα στη δουλειά και όχι τι γίνεται εδώ. Όλα κατάλαβες. Τίποτα, λίγο σπάσανε λίγο. Κοίτα κάτω τα Α, βράχια. μπείτε μες στα νερά ρε. Μέσα μπήκαμε, δεν μπήκαμε, τι είναι. Σπάσανε λίγο τα νερά. Εδώ μα... Κατεβάζει μέτρα. Πώς δεν την έπλυνα. Δεν τραβάμε και με συγχωρέστε. Κοίτα, το κορμί συνηθίζει, δηλαδή, εγώ θυμάμαι όταν είχα γυρίσει από την Τσεχία, μέσα στο σπίτι έσκαγα. Τώρα άμα μου πεις βγες στο κρύο θα σου πω πας καλά. Ήθελα να πω ότι το καλοκαίρι δεν το έχει συνηθίσει. Αυτή είναι 20 χρόνια εδώ και το καλοκαίρι δεν το έχει συνηθίσει. Ναι. Ζεσταίνει. Αργό αρέσει. Η λάμπα φαίνεται έντονα στον καθρέφτη. Όχι, καλά φαίνεται. Δεν βαράγω. Χρόνης το διόρθωσε αυτό το θέμα. Όχι. Ξέρω, είπε ότι κάτι έκανε, αλλά δεν έχουμε βγει από τότε. Και προσοχή, έχει πολύ χώμα. Γιώργο, και σε ένα LED δεν είναι η λάμπα. Οπ. Τι έγινε εδώ. Α, κοιτάξτε εδώ. Ομορφιά, σαν να έπεσε ένας βράχος. Γαμάτα. Και αυτά τώρα θα τα φτιάξουμε το καλοκαίρι, Ναι, ναι. Θα γίνεται εδώ το καλοκαίρι, το Μάλε Βράσιο. Το ασφαλίσουμε. Γιατί εκεί στο η μπούφα που έχουν βάλει τη στρατιωτική τη γέφυρα θα έχει φτιαχτεί έτσι θα είναι. Και φαντάζομαι τώρα δεν είχε κίνηση τόσα χρόνια χωρίς τη γέφυρα. Φαντάζομαι τώρα τι θα γίνεται. Τώρα άνοιξε ο πλαϊνός ο δρόμος. Α, άνοιξε. Αλλά με τέτοιο παστρού. Για τα βαριά οχήματα, αλλά το καλοκαίρι δεν τον ανοίξουν. Γενικά εδώ έχει ζημιές. Πέτρες. Τραδάκι, τετραδάκι. Έχει δουλειά πάντως, πόλικη, Έχει, ναι. ο Περιφερειάρχης. Έχει πόλικη δουλειά. Εγώ λάθος που θα κάνουν πίσω εδώ να πάει καλά. Μέρα μου αρέσει πολύ, αυτό και κομμάτι να κομμάτι. Θες να το αφήσουν έτσι. Να μην το τερένι, σαν εκείνη το ρολάκι που παίζαμε από το χώμα σου πέταγε άσφαλτο, από την άσφαλτο στο χώμα. Α, μπράβο. Μήπως θα πάρουμε και εμείς με τα κούνια λάστιχα. Εγώ αυτό θα κάνω. Ένα κόλπο αυτή. Είναι πιο ενδιαφέρον τέλος πάντων, δεν ξέρω. Γιατί νομίζω 280 ύπους τα δίνουν αυτά. Εντάξει, δεν τα λες και λίγο. Το λες και λίγο, γιατί δεν είναι και πολύ βαριά. Ηλεκτροκίνητα είναι. Ναι. Κάτι έτσι, γονατίσατε ρε. Εντάξει, χώμα έχει. Άντε, παίρνω. Πλάκας. Και λασπούλα. Λασπούλα. Που γλιστράει. Α.
Α, στρατός. Ωραία. Α, ήρθε και το στρατός. Σωστό. Αυτό δεν είχε γέφυρα, την πήγε βόλτα. Α, την πήγε προς τα κάτω, κοίτα. Θα σου πω, αυτή είναι πιο μεγάλη από αυτή που είχε. Ναι, είναι πιο καλή. Κοίτα εδώ, τα ισοπαίδωσε όλα. Όλοι φίλοι δεν είναι κριτική. Εγώ τη δεύτερη φορά που πλημμύρισε, με κλείστηκα στην Εθνική. Ήμουν στη Λάρισα. Και μου ανοίξανε το δρόμο κατά τις 3,5 ώρα να πω στο Βόλο. Βράδυ. Ναι. Μπαίνοντας στο Βόλο, εκεί μπροστά στο ΠΕΒ, είχε παρατημένα αυτοκίνητα που είχαν μείνει, είχε κορμούς, δηλαδή έπρεπε να πηγαίνεις όχι με 20, σταματημένος. Κοτρώνε. Μετά μπήκα στο Βόλο, τέλος πάντων έφτασα. Εντάξει, κάτω δεν κατέβαινε μετά τον πρώτο κυκλικό κόμβο δεν πήγαινε, ήταν θάλασσα. Ναι. Μπήκα από τη Νέα Ιωνία. Λες και έβλεπες έρημη πόλη, παντού παρατημένα μηχανάκια, αυτοκίνητα, λασπουριά. Ναι. Προσοχή πολύ. Δηλαδή απλά να τα παίρνουμε. Το γνωστό κώδικο. Σου λέει δεν θα προκαλέσει κάτι. Τους προκαλέσεις τα παπαγιώδες. Γη. Σκυλί είναι που πάει ρε μαλάκα. Παραγώ. Πάει ήλιος. Μοντέστα. Ποιο ώρα οδηγούμε τώρα. Τι ώρα φύγαμε από το πέρα. Μία φύγαμε περίπου. Τι ώρα είναι. Πολύ σκυλιά. Είναι εδώ το φορείο. Τώρα θα πάρει ξανά και το Ωραία, Ρίξε ένα φαΐ, πιες και 2 ποτήρια κρασί. Το κρασί δεν χρειάζεται. Απλά θα γίνει πιο βαθύς ο ύπνος. Θα σβήσω. Ένα τσιπουράκι. Δεν έχω τσίπουρο. Έλα, το δώσω. Τι ώρα είναι, Γιάννη? 2. Άρα οδηγούμε μία ώρα. Δεν οδηγούμε μία ώρα λιγότερο. Ω, κοιτάξτε εδώ, έπεσε. Ωραία. Εντάξει, κάνουν δουλειά μου από κάτω με τα σίδερα. Εντάξει. Εδώ είναι που στρίβουμε για μηδές. Ναι. Θα στρίψουμε προς τα κάτω ή κάνουμε κάνα διάλειμμα να βάλουμε φωτογραφία. Τι θέλετε? Κάντε μια στάση μας. Κάντε το άμα είναι. Θα φορέσουμε. Εγώ δεν μπορώ. Πάνω που τα είχα ζεστάνει τα λάστιχα. Ναι, θα ξαναζητώνει. Θα κάνουμε ένα burnout. Πού τη βάλεις. Πρέπει να στηθώ δηλαδή τώρα. Πάλι δίπλα σου. Κόβω τι κακές συνήθειες. 3 είμαστε. Κάποιος θα πάει δεξιά, κάποιος αριστερά. Κάποιος αριστερά. Ναι. Κάτσα όμως επειδή είναι μόνος του σήμερα.